Hello, θα σου δώσω 5 tips για ποιους λόγους να επενδύσεις σε ακίνητα. Λόγος νούμερο 1. Παθητικό εισόδημα. Σταθερό cash flow κάθε μήνα μέσω της ενοικίασης του ακινήτου. 2. Ασφάλεια και σταθερότητα. Σε σύγκριση με μετοχές και κρύπτο, τα ακίνητα έχουν πραγματική αξία. Νούμερο 3. Αύξηση αξίας με το χρόνο. Αν κάνεις μια σωστή επιλογή, το ακίνητό σου μπορεί να εκτοξευθεί. 4. Φορολογικές απαλλαγές. Μέσω των ακινήτων μπορείς να διεκδικήσεις εκπτώσεις και φοροαπαλλαγές σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. 5. Μοχλευμένη επένδυση. Το λεγόμενο leverage. Με ίδια κεφάλαια και δανεισμό μπορείς να αποκτήσεις ακίνητα μεγαλύτερης αξίας από όσο νομίζεις. Και να θυμάσαι ότι τα ακίνητα δεν είναι μία απλή επένδυση. Είναι στρατηγική. Αν θέλεις να επενδύσεις σε ακίνητα, τώρα είναι η στιγμή, μη χάνεις χρόνο, κάντο. Έλα σε επαφή μαζί μου, είτε τηλεφωνικός είτε μέσω ενός μηνύματος και άστα όλα επάνω μου. Καλήνος Αλέξανδρος, Remax Delta Κτήμα, Γιαννακός Team.